Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο, το οποίο σημερινό βίντεο θα είναι μια καινούρια σειρά με ποια ομάδα? Με την Φλαμέγκο. Αυτή θα είναι η καινούρια σειρά, όπως βλέπετε, και πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως. Έχει τη σέντρα τώρα η Φλαμέγκο με τον Πέντρο, δίνει στον Μπρούνο Ενρίκε. Ο Μπρούνο Ενρίκε έχει την μπάλα, περνάει ωραία τους παίχτες. Ο Αλεξάνδρο δίνει στον Wesley. Ο Wesley έχει την μπάλα, δεν μπορεί να περάσει τον αμυντικό του Βάσκο. Ο Αλεξάνδρο κρατάει την μπάλα. Κλέψιμο τώρα από τον Νούνο Μορέιρα. Και τώρα φεύγει στην επίθεση η Βάσκο με τον Βεγγέτη. Δεν κάνει και ο Βεγγέτη. Τώρα ο Μπρούνο Ενρίκε προσπαθεί να κάνει τα κόλπα του. Δεν μπορεί, έδωσε μια λάθος πάσα. Πιτών στον Νούνο Μορέιρα. Προσπαθεί να περάσει για τον Ζορζίνιο. Ο Ζορζίνιο κατά λάθος έβγαλε την μπάλα out. Βεγγέτη. Ωραίος ο Βεγγέτη. Φάουλ, είναι φάουλ εδώ από μένα. Είναι φάουλ από μένα. Για να δούμε τώρα την εκτέλεση, θα το εκτελέσουν ο Μορέιρα. Είναι καλό, αρκετά καλό. Και πέρα ο Ρώση δίνει στον Ορτίζ. Ορτίζ πάρα πολύ ωραία, περνάει τον Βεγγέτη. Ορτίζ θέλει τώρα εδώ φάουλ, είναι φάουλ αυτό, είναι φάουλ. Ορτίζ τώρα για να δούμε τι θα κάνει. Φεύγει ο Ορτίζ, δεν θα κάνει αυτό το φάουλ, θα το κάνει ο Άλεξ Σάνδρο. Για να δούμε, Άλεξ Σάνδρο δεν θα το εκτελέσει απευθείας. Θα δώσει πάσα στον Τελακρούζ. Επιχειρεί το σουτ και γκολάρα από τον Τελακρούζ. Τι έβαλε ο Τελακρούζ, απίστευτο Τελακρούζ. Ανοίγει το σκορ 1-0 για τον Φλαμέγκο. Εδώ ξαναδείτε το απίστευτο γκολ. Τι βάζει ο άνθρωπος. Πραγματικά οι παίκτες της Βάσκο πάγωσαν μετά από αυτό το γκολ και θα δούμε τώρα πώς θα αντιδράσουν. Ο Πάουλα ήθελε να δώσει το Κουτίνιο, αλλά δεν μπόρεσε. Η μπάλα είναι για την Φλαμέγκο τώρα, με τον Άλεξ Σάνδρο. Να δίνει στον σκόρερ τον Τελακρούζ στον Ζορζίνιο. Ο Ζορζίνιο τρέχει, δεν μπορεί. Και την πήρε εκεί την μπάλα. Ο Τίμιο στον Αγκούστο. Θα κάνει σέντρα. Δεν μπορεί να κάνει σέντρα, είναι δύο παίκτες της Φλαμέγκο και διώχνει την μπάλα για κόρνερ. Τίμιο εκτελεί το κόρνερ. Όχι το καλύτερο. Πέντρο τώρα. Ωραίο πέρασμα εκεί. Πέντρο. Τον φτάνει τον Πέντρο όμως εκεί ο Ενρίκε.
Και του πήρε την μπάλα. Αγκούστο στον Πάουλα. Λέμος, Ενρίκε. Εκεί βγήκε έξω ο παίχτης μας. Κουτίνιο, Ενρίκε. Τώρα την παίρνει την μπάλα ο Ορτίζ. Παραλίγο να βγει μπάλα out. Δίνει, που δίνει, στο Ζορζίνιο. Ζορζίνιο νομίζω είναι κίνητο για τη Βάσκο η μπάλα. Κόρνερ είναι αυτό, οκ. Ντε Αρασκαέτα τώρα, για να δούμε Ντε Αρασκαέτα. Θα εκτελέσει το κόρνερ εδώ παραλίγο να μπει το δεύτερο γκολ από τον Αραούχο. Παραλίγο και να το πιάσει ο goalkeeper της Βάσκο. Εδώ κλέψιμο πάλι είναι ο Μορέιρα κι άλλο κλέψιμο εδώ, Ντελακρούζ έχει την μπάλα τώρα, τρέχει, δίνει στον Ζορζίνιο, θα του βάλει, κακό, πολύ κακό. Μορέιρα ξανά έχει την μπάλα, του την κλέβει όμως ξανά ο Αραούχο. Ντελακρούζ δεν μπορεί να κάνει με τα κόλπα του. Πάουλα, Αγκούστο, δίνει στον Πάουλα, ξανά στον Αγκούστο. Αγκούστο θα κάνει σέντρα. Κάνει μια σέντρα, μια παραλίγο εκεί να φάμε το γκολ. Ευτυχώς δεν το φάγαμε. Ημίχρονο λοιπόν στο Μαρακανά. Ένα ντέρμπι το οποίο έχει καλό ρυθμό, θα λέγει κάποιος. Και πάμε για το δεύτερο ημίχρονο. Σέντρα τώρα για τον Βάσκο, άρχισε το δεύτερο ημίχρονο. Δίνει στον Βίκτορ, ο Βίκτορ στον Βιγγέτη, στον Μορέιρα, ξανά ο Μορέιρα, βλέπουμε να ανεβαίνει πολύ και να έχει και την μπάλα πάρα πολύ ο Μορέιρα. Ότι πήρε την μπάλα Wesley, στον Ντελακρούζ δεν έχει κάποιο παίχτη να δώσει την μπάλα. Ήρθε τώρα ο Αλεξάνδρο, Ενρίκε θα κάνει, δεν είναι πολύ κακό. Τώρα κι άλλο κόρνερ για τη Φλαμέγκο με τον Ντε Αρασκαέτα. Εδώ κι άλλη καλή φάση. Ήταν κοντά πάλι το γκολ. Περέιρα δίνει στο Wesley. Έχει την μπάλα, δίνει στο Ζορζίνιο. Δεν μπορεί ο Ζορζίνιο. Το την πήρε ο Ζαΐρ, εδώ πολύ ωραία Ζαΐρ. Δίνει στον Περέιρα. Ο Ζορζίνιο έχει την μπάλα τώρα. Φεύγει ο Ζορζίνιο. Δίνει στον Ντελακρούζ, ωραία πάσα στον Πέντρο. Ψάχνει για πάση και Ντελακρούζ. Έχασε τα λόγια μου εδώ. Ναι. Ντελακρούζ βάζει το δεύτερο γκολ και τι δεύτερο γκολάσο, έχω να πω, ότι είναι γκολάσο, για να το ξαναδούμε. Απίστευτο, απλά απίστευτο. Η Βάσκο μέχρι στιγμής, από ό,τι έχω παρατηρήσει, δεν έχει κάνει καμία φάση. Για να δούμε μήπως θα αντιδράσει, θα το δούμε αυτό, στην πορεία του παιχνιδιού. Ζαΐρ.
Ζαΐρ, τι κάνει εδώ Ζαΐρ, δίνει πάση στον τερματοφύλακά μας. Τα έχουν χάσει πραγματικά οι παίκτες της Βάσκο μετά και από το δεύτερο γκολ. Ο Έσλεϊ έκανε και ένα μικρό λάθος. Εδώ πάλι κλέψιμο. Ενρίκη δίνει στον Τεχέιρα. Τεχέιρα που την παίρνει εδώ Ενρίκη δίνει στον Αλεξάνδρο. Ζορζίνιο. Φεύγει ο Ζορζίνιο. Πάμε τώρα για το τρίτο γκολ. Ζορζίνιο δεν μπορεί. Τον έφτασε και ο Βίκτο. Πάω, ποιος είναι αυτό εδώ. Τι κάνει, τα έχουν χάσει πραγματικά, τα έχουν χάσει παίκτες. Τώρα δεν θα πει κι άλλο γκολ. Όχι. Το μάθησα. Δεν είχε κι άλλο γκολ. Και τώρα εδώ τι γίνεται, τα έχουν χάσει όλα οι παίκτες. Δεν ξέρω τι κάνουν εδώ. Αλεξάνδρο. Ναι, τα έχουν... Είναι και κούραση λογικά τώρα. Το παιχνίδι, Τεχέιρα. Τεχέιρα περνάει, προσπαθεί να περάσει τον Ορτίζ. Ο Ορτίζ όμως... Κάνει μια καλή γραμμή. Wesley. Δίνει στον Αρασκάετα στον Αραούχο. Έχει ανεβεί ο Αραούχο, βλέπω εδώ. Και θα δώσει... Ναι. Ξαναπίναμε την μπάλα βέβαια. Και εδώ πάρα λίγο το τρίτο γκολ. Εντυπωσιακή επέμβαση. Κι άλλο γκολ να εμείς. Μάλλον ο εκτελεστής μας είναι ο Αρασκάετα από ό,τι φαίνεται. Και εδώ παραλίγο να πει ένα καταπληκτικό γκολ, αλλά δεν μπαίνει μπάλα μέσα. Δεν μπαίνει μπάλα μέσα στα δίκτυα. Απίστευτο είναι αυτό που συμβαίνει. Βλέπετε εδώ ξανά τι έχασε εκεί. Ο Ορτίζ. Απίστευτο, δεν μπαίνει μπάλα μέσα στα δίκτυα. Ωραία πάσα στον Αραούχο, ο οποίος έχει ανέβει πολύ μπροστά. Ζαΐρ παίρνει την μπάλα ο Wesley, δίνει στον Ντελακρούζ. Ντελακρούζ, ωραίο κόλπο. Δίνει στον Ενρίκε. Και αυτός προσπαθεί να κάνει εδώ κάποια κόλπα. Δεν μπορεί. Αυτό ήταν το παιχνίδι λοιπόν, 2-0 νίκη της Φλαμίνγκο κόντρα στην Βάσκο da Gama. Έληξε το τέρμπι. Σημαντική νίκη θα έλεγα. Και πάμε να τελειώσουμε το βίντεο για το πρώτο επεισόδιο αυτής της σειράς. Σε λίγο. Εδώ βλέπετε τους παίκτες. Πραγματικά μέσα σε λίγα λεπτά εκεί, σε 2 με 3 λεπτά τα είχαν χάσει όλα οι παίκτες, δεν ήξεραν τι έκαναν. Ναι, αυτό δεν ξέρω τι είχε πάθει, τι είχαν πάθει εκεί οι παίκτες. Βλέπετε εδώ και τα άλλα αποτελέσματα. Τώρα εντάξει έχω παίξει και κάποια, δεν έχω παίξει, έχω κάνει και κάποια μάτς συν γιατί ήταν κάποιες ομάδες εύκολες, οπότε γιατί... Λοιπόν, τι θα δούμε στο επόμενο επεισόδιο. Στο επόμενο επεισόδιο βλέπω εδώ έχουμε την... ποια είναι αυτή, την Κορέα, όχι, θα δούμε με την μισό λεπτό, γιατί δεν θυμάμαι τις ομάδες. Ωραία, θα δούμε το μάτς με την Αμέρικα, RJ, στο επόμενο επεισόδιο, εδώ. Και θα δούμε λογικά και κύπελο, θα δούμε και κύπελο μετά την Αμέρικα. Και Copa Libertadores με την Central Córdoba και την Botafogo. Αυτό θα είναι το επόμενο επεισόδιο.
Αυτά. Subscribe και like και τα λέμε στο επόμενο βίντεο ή live και στο επόμενο επεισόδιο αυτής της σειράς. Bye.